Μία πρόσφατη μελέτη από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης έθεσε το εξής ερώτημα. Το κατά πόσο ξέρουμε πραγματικά πώς μπορούμε να μάθουμε καινούργια πράγματα, καινούργιες γνώσεις, καινούργιες δεξιότητες, ή έχουμε εντός αγώνα εγκλωβιστεί στον τρόπο που είχαμε μάθει από το σχολείο ή από το πανεπιστήμιο να διαβάζουμε, να απορροφούμε πληροφορία κτλ. Η εκμάθηση του τρόπου μάθησης είναι μια ανεκτήμητη δεξιότητα, ίσως η βασικότερη, που μπορεί να ενισχύσει την προσωπική και την επαγγελματική μας ανάπτυξη, προφανώς. Αυτή λοιπόν η μεταδεξιότητα βελτιώνει την ικανότητά μας να αποκτούμε νέες πληροφορίες, νέες δυνατότητες, να αναβαθμιζόμαστε αποδοτικά και αποτελεσματικά. Κατά τη δική μας γνώμη, στα μαθήματά μας και στα άρθρα μας μέσα στη σελίδα, αναφέρουμε κάποιες τεχνικές που εμείς είδαμε ότι είναι αρκετά αποδοτικές, μιλώντας και σε προσωπικό επίπεδο, που είναι πάρα πολύ απλές και πάρα πολύ βασικές. Ίσως καμιά φορά είναι πολύ δύσκολο να βρούμε καινούργια πληροφορία. Για παράδειγμα, κατανοήστε το στυλ μάθησής σας. Χρησιμοποιήστε την ενεργητική μάθηση. Η πρακτική επανάληψη ανά τακτά χρονικά διαστήματα είναι ίσως η βασικότερη τεχνική. Ο εγκέφαλος θέλει να κάνει κάποια κενά, να καθαρίσει για να επιστρέψει πάλι σε αυτό με το οποίο ασχολούμαστε. Η βασικότερη τεχνική για εμάς είναι η τεχνική Feynman. Θέστε σαφείς και εφικτούς στόχους. Βρείτε μια νοοτροπία ανάπτυξης, έναν τρόπο που εσείς μπορείτε να θέσετε προσωπικούς στόχους για να αναπτύσσεστε και να προσπαθείτε να τους ακολουθείτε. Η νοητική χαρτογράφηση είναι επίσης μια οπτική τεχνική. Και σίγουρα αξιοποιώντας ψηφιακά εργαλεία και πόρους που μπορούν να κάνουν τον τρόπο που απορροφούμε πληροφορία και γνώση πολύ πιο εύκολα.